Πολλοί από εσάς ετοιμάζεστε για το πρώτο σας εκπαιδευτικό ταξίδι. Είναι πολύ σημαντικό να μπείτε στο πλοίο και να έχετε μαζί σας όλα εκείνα τα αντικείμενα τα οποία θα διευκολύνουν την καθημερινότητά σας, αλλά θα σας κάνουν να νιώθετε και πιο όμορφα. Θυμηθείτε ότι πάτε σε ένα πλοίο και αν χρειαστείτε κάτι, ίσως να μην μπορέσετε να το αποκτήσετε. Επομένως, είναι προτιμότερο να είμαστε όσο δυνατόν καλύτερα προετοιμασμένοι. Συμπληρώνοντας τη προσωπική μας λίστα, θα είμαστε σίγουροι ότι δεν έχουμε ξεχάσει τίποτα. Ο σκοπός της λίστας είναι να μπορούμε να πάρουμε όσο δυνατόν περισσότερα πράγματα μπορούμε, χωρίς να υπερβούμε τα επιτρεπόμενα κιλά, τα οποία συνήθως είναι 2 βαλίτσες των 20 κιλών και μια χειραποσκευή των 8-10 κιλών. Αν υπερβούμε αυτά τα κιλά, τότε θα πρέπει να πληρώσουμε υπέρβαρο, το οποίο μπορεί να είναι ακόμα και 40 ευρώ το κιλό. Γι' αυτό πάντα να κοιτάτε τα εισιτήριά σας και τι κιλά σας αναλογούν ανάλογα με την αεροπορική εταιρεία που ταξιδεύετε. Η λίστα είναι γενική. Δεν σημαίνει ότι όλοι πρέπει να έχετε αυτά τα πράγματα μαζί σας. Ο σκοπός μου είναι να σας δώσω κάποιες ιδέες και εσείς αναλόγως στις ανάγκες σας να προσθέσετε ή να αφαιρέσετε κάποια πράγματα στη λίστα. Επίσης, δεν γίνεται κάποια πρόθεση προϊόντος, καθώς οι φωτογραφίες είναι επιλεγμένες τυχαία. Επιπλέον, η λίστα αναφέρεται και για άνδρες και για γυναίκες. Τέλος, όσα προϊόντα έχουν δίπλα αστερίσκο, σημαίνει ότι καλό είναι αυτά τα προϊόντα να υπάρχουν μέσα στη χειραποσκευή σας. Πάμε να δούμε ένα-ένα τα αντικείμενα. Γενική ενδυμασία. Ένα μπουφάν, ένα σκούφο, ένα κασκόλ, ένα ζευγάρι γάντια και μία μικρή σπαστή ομπρέλα. Μπορεί να φύγετε καλοκαίρι, αλλά εκεί που θα βρεθείτε για να πάρετε το πλοίο να είναι χειμώνας. Επίσης, δεν ξέρετε από πού θα ξεμπαρκάρετε. Καλό θα ήταν να είναι ένα μπουφάν με εσωτερική επένδυση, ώστε να μπορείτε να το προσαρμόσετε στον εκάστοτε καιρό. Επίσης, ένα παντελόνι, ένα πουκάμισο, μία ζώνη και παπούτσια, αθλητικά και καλά. Όχι κουστούμι, αλλά ένα ευπρεπές ντύσιμο με το οποίο θα περάσετε και από την εταιρεία. Επίσης, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και στο πλοίο σε σημαντικές μέρες, π.χ. πρωτοχρονιά, αν θέλετε να ντυθείτε λίγο πιο όμορφα. Αν θέλετε να κερδίσετε χώρο, μπορείτε τα αθλητικά παπούτσια να συνδυάζονται με το καλό ντύσιμο που θα πάτε στην εταιρεία, ώστε να μην χρειάζεται και άλλο ζευγάρι παπούτσια. Τα αθλητικά παπούτσια θα τα χρειαστείτε καθημερινά στο πλοίο, στη βάρδια για γέφυρα, στο γυμναστήριο, στο κομμωδέσιο, αλλά και στο ταξίδι προς και από το πλοίο. Ένα ζευγάρι γυαλιά, ηλίου και οράσεως αν φοράτε, καθώς επίσης και φακή επαφής και ό,τι άλλο έχετε για τη συντήρησή τους. 2 φόρμες, κάτι άνετο για μέσα στο πλοίο, για μετά τη δουλειά ή στην βάρδια στη γέφυρα. Ένα ισοθερμικό, κυρίως για την γέφυρα και τα λιμάνια. Δίνουν εταιρείες μπουφάν, αλλά καλό είναι να έχετε μαζί σας και ένα ισοθερμικό για σίγουρα. 3 t-shirts, 2 shorts για μετά τη δουλειά. Ρούχα γυμναστικής, ευπρεπή για το γυμναστήριο του πλοίου και ένα μαγιό. Επίσης ευπρεπές, καθώς τα περισσότερα πλοία έχουν πισίνα. 15 φανελάκια για μέσα από τη φόρμα εργασίας. 15 κυρίως για τη μηχανή, καθώς αλλάζεις πολύ συχνά λόγω της ζέστης του μηχανοστασίου. 10 κάλτσες εργασίας, ψηλές για να είναι εντάξει με το μποτάκι. 10 εσώρουχα και 6 ζευγάρια κάλτσες, σωσόνια. Να τα χρησιμοποιήσεις το απόγευμα, ας πούμε, με τα ρούχα σου στο κομμωδέσιο. Μία πιτζάμα, κάτι γενικά για τον ύπνο όσοι χρησιμοποιείτε, ένα ζευγάρι παντόφλες για την καμπίνα και μία χτένα. Σεντόνια και πετσέτες. Σας δίνουν στο πλοίο και σας τα αλλάζουν μία φορά τη βδομάδα. Καλό είναι να πάρετε ένα σεντόνι για το καναπέ και ένα σεντόνι για την καρέκλα για λόγους υγιεινής. Σετ για το αεροπλάνο. Για τον ύπνο, μάσκα ματιών, κάποιες αεροπορικές δίνουν. Μαξιλάρι για το λαιμό, ένα σετ μίνι οδοντόβουρτσα οδοντόκρεμα αποσμητικό. Σκεφτείτε ότι μπορεί να ταξιδεύετε πάνω από μία μέρα, από 1 έως 2 ώρες, αλλά μέχρι και 20 ώρες πτήσης ή τις αναμονές. Στη χειραποσκευή καλό είναι να έχετε 2 αλεξιές, κάλτσες, όρουχο, μπλούζα, κάποια ρούχα, γιατί καμιά φορά μπορεί να χαθεί η βαλίτσα μας και να έρθει αργότερα ή ακόμα χειρότερα στο επόμενο λιμάνι. Προστασία εργασίας και εξοπλισμός. Παπούτσια ασφαλείας. Σε αρκετές εταιρείες τα παπούτσια ασφαλείας δεν είναι καλά. Επομένως, ένα καλό παπούτσι ασφαλείας θα σας βοηθήσει πάρα πολύ, καθώς θα το φοράτε όλη την ημέρα. Επίσης, μπορείτε να του βάλετε και ανατομικούς πάτους. 2 φόρμες εργασίας. Σε κάποιες εταιρείες οι φόρμες εργασίας είναι καλές, επομένως δεν χρειάζεται να παίρνετε μαζί σας. Σε κάποιες άλλες πάλι δεν είναι. Επομένως, 2 θα ήταν αρκετές. Οι οποίες όμως πρέπει να φροντίσετε να είναι το ίδιο χρώμα με αυτές που θα σας δώσω στο πλοίο. Να ξέρετε επίσης ότι κάποιες εταιρείες απαγορεύουν τη χρήση φορμών που δεν είναι δικές τους.
Επομένως, καλό είναι να έχετε πληροφορίες για την εκάστοτε εταιρεία ή για το εκάστοτε πλοίο πριν μπείτε για να πάρετε τα κατάλληλα πράγματα. Ένα ζευγάρι γάντια engineer, κυρίως για τους μηχανικούς. Συνήθως τα γάντια δεν είναι καλά, βολικά και άνετα. Επομένως, καλό είναι να έχουμε τα δικά μας. 5 ή και περισσότερες μπαντάνες ή πανάκια μικροενών. Τα χρησιμοποιούμε εσωτερικά στο κράνος για τον υδρότα στο μέτωπο. Προσωπικά χρησιμοποιώ και θεωρώ τα πανάκια μικροενών πολύ καλύτερα, καθώς είναι πολύ απορροφητικά και το υπόλοιπο κεφάλι αναπνέει. Έναν φακό. Καλό θα ήταν να είναι intrinsically safe, έτσι ώστε να μην υπάρχει πρόβλημα σε περίπτωση επιθεωρήσεων και γενικά να είναι πιο ασφαλές για το πλοίο. Επίσης, καλό θα είναι να έχει πανεφορτίζομες μπαταρίες για να μην χρειάζεται συνέχεια να αλλάζει μπαταρίες. Τις μπαταρίες του φακού, καλό είναι να τις έχετε σε χειραποσκευή, γιατί αν τις βρουν θα σας τις πάρουν από τις βαλίτσες. Ένα γαλλικό κλειδί, κυρίως για τους μηχανικούς, χρησιμεύει για μικροσφιξίματα και για να μετράτε βίδες. Και ένα απλό ρολόι χεριού με χρονόμετρο. Προσωπική υγιεινή και είδη καθαρισμού. 2 σπρέι για παπούτσια. Ένα αποσμητικό και ένα για μύκητες, για παράδειγμα. Ξηραφάκια για το ξύρισμα. Σφουγγάρια. Ας υπολογίσουμε ένα ανά 1-2 μήνες. Οδοντόκρεμα. Επίσης, μία ανά 1-1,5 μήνα. Οδοντόβουρτσες, μία ανά 1-2 μήνες. Και γενικά είδη στοματικής υγιεινής. Σαμπουάν και αφρόλουτρο, περίπου 250 με 350 ml ανά μήνα. Οι ποσότητες αυτές εξαρτώνται βέβαια και από τη χρήση που κάνει ο καθένας. Μια χρήσιμη συμβουλή είναι τα πράγματά σας να τα χωρίζετε μέσα σε βαλίτσες με σακούλες. Μην τα πετάτε όλα χύμα μέσα στη βαλίτσα. Επίσης, στα υγρά να βάζετε σελοτέιπ στα καπάκια τους και να τα βάζετε σε ξεχωριστές σακούλες για να μην ανοίξουν κατά λάθος και σας κάνουν όλα τα πράγματα χάλια. Μπατονέτες. 50 ανά μήνα. Νυχοκόπτη για τα νύχια. Αποσμητικό 1 ανά μήνα. Κολόνια, μία μικρή που θα σας φτιάχνει λίγο τη διάθεση. Απαλή γενικά. Πετσέτες, μικρές για το γυμναστήριο, για το πρόσωπο. Μορομάντιλα, 1 πακέτο ανά μήνα. Εδώ πρέπει να πούμε ότι ποτέ δεν τα πετάμε στη λεκάνη. Στη λεκάνη πετάμε μόνο διασπόμενο χαρτί. Ούτε τα άλλα χαρτιά, ούτε τρίχες, ούτε φαγητό, ούτε τίποτα άλλο. Τέλος, αντιβακτηριδιακό σπρέι, το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε όταν θα μπούμε στην καμπίνα για ένα γενικό καθαρισμό. Είδη έμεινου ρύσης για τις γυναίκες. Κάποια πλοία έχουν, αλλά καλό είναι να έχετε μαζί σας. Γενικά οτιδήποτε χρειάζεται και χρησιμοποιείτε εκείνες τις μέρες. Μία κούπα για το καφέ σας, για να σας φτιάχνει τη διάθεση. Ταμπλέτες πλυντηρίου, τουλάχιστον για τα ρούχα σας. 1-2 ταμπλέτες, δηλαδή 1-2 πλυντήρια τη βδομάδα. Αν θέλετε, παίρνετε για τις φόρμες εργασίας. 10 ταμπλέτες ανά μήνα μόνο για τα ρούχα σας. Αρωματικό για την καμπίνα σας. Και ένα σκοινί για να απλώνετε τα ρούχα στην καμπίνα σας, είτε είναι καθαρά είτε ιδρωμένα πριν τα βάλετε στα άπλυτα. 7 με 10 μέτρα σκοινί είναι καλά. Είδη γραφείου. Ένα τετράδιο για σημειώσεις. Γενικά θα έχει και στο πλοίο. Μία κασετίνα. Με λίγο απ' όλα, για να μην χρειάζεται να ζητάτε συνεχώς από τον γραμματικό. Π.χ. μολύβι, στυλό, διάφορα χρώματα, ξύστρα, γόμα, χάρακα, ψαλίδι, χαρτάκια, stickers. Γενικά μια κασετίνα που να τα έχει όλα. Θα σας χρειαστεί και για προσωπικές σημειώσεις, αλλά και για το ΚΕΠ. Να φτιάξετε διάφορα σχέδια, δίκτυα κτλ. Ένα μικρό μπλοκάκι για σημειώσεις, το οποίο θα το έχετε πάντα μαζί σας. Και βιβλία διαφορετικού περιεχομένου, έτσι ώστε να έχετε επιλογή να διαβάζετε στο ελεύθερό σας χρόνο. Υπάρχουν και στο πλοίο βιβλία, αλλά καλό είναι να πάρετε τα βιβλία τα οποία έχετε εσείς σε προτίμηση. Φαρμακείο. Φάρμακα. Οποιοδήποτε φάρμακο παίρνετε, απλά πρέπει να το αναφέρετε στην εταιρεία πριν παρκάρετε, όταν θα κάνετε ιατρικές εξετάσεις. Και στο γραμματικό όταν πάτε στο πλοίο. Γενικά το πλοίο έχει φαρμακείο. Ένα άλλο φάρμακο είναι το Sea-Sickness, το οποίο βοηθάει και στο αεροπλάνο στην πτήση, να μην ανακατεύεστε, αλλά και για να κοιμηθείτε, αλλά και στη λάτζα για το πλοίο. Βιταμίνες. Πολυβιταμίνη, μουρουνέλαιο και γενικά συμπληρώματα διατροφής. Καλό είναι πάντα να είναι σφραγισμένα, έτσι ώστε να μην τύχει και σας τα κρατήσουν στον έλεγχο. Ηλεκτρολίτες. Κάλιο, νάτριο, μαγνήσιο, 10 με 15 δισκία το μήνα, κυρίως για τους μηχανικούς. Συνήθως έχει και το πλοίο, αλλά η γεύση τους είναι χάλια. Τέλος, καπνικά, τσιγάρα, ηλεκτρονικά, κανονικά, ατμιστές, λάδια κτλ. Θα πρέπει να δείτε τι περιορισμούς έχει η κάθε χώρα που πηγαίνετε, γιατί μπορεί να σας τα κατασχέσουν και να πληρώσετε και πρόστιμο. Το πλοίο έχει μέσα τσιγάρα.
Καμπίνα. Κολλάζ, posters, φωτογραφίες αγαπημένων σας προσώπων για να βάλετε στην καμπίνα σας. Ένα παγκόσμιο χάρτη για να βλέπετε τα μέρη που πηγαίνετε και να μαθαίνετε καλύτερα τη γη. Ένα μαξιλάρι. Συνήθως τα μαξιλάρια είναι και τα καλύτερα. Μπορείτε να βάλετε ένα σε σακούλα καινού και να το πάρετε μαζί σας χωρίς να πιάνει πολύ χώρο στη βαλίτσα. Μαγνητάκια. Μικρά για να βάλετε στον τοίχο της καμπίνας σας φωτογραφίες και οτιδήποτε άλλο θέλετε. Προσέχουμε τους τοίχους, δεν τρυπάμε και δεν λερώνουμε με κόλλες, γι' αυτό η καλύτερη λύση είναι τα μαγνητάκια. Ηλεκτρικά, ηλεκτρονικά. Λάπτοπ, ποντίκι, joystick αν παίζετε παιχνίδια, αντάπτορας μπρίζας, πολύ σημαντικό. Στο πλοίο πρίζες συνήθως είναι όπως στην Ελλάδα, αλλά στα ξενοδοχεία που θα βρεθείτε ανά τον κόσμο ίσως να το χρειαστείτε. Ακουστικά, μην βάζετε γενικά δυνατά τη μουσική. Σε ηχεία, καλό είναι να χρησιμοποιείτε ακουστικά για να μην ενοχλείτε και τους άλλους. Σκληρός δίσκος με μουσική, ταινίες, σειρές, προγράμματα, βιβλία γενικού περιεχομένου, βιβλία σχολής, παιχνίδια, οτιδήποτε θέλετε να έχετε μαζί σας. Κινητό τηλέφωνο και φορτιστής και για ξυπνητήρι. eSIM, με αυτή την eSIM μπορείς να βάλεις πακέτα ομιλίας και ίντερνετ σε όποια χώρα πας με το πλοίο, χωρίς να χρειάζεται να πας να αγοράσεις τοπική SIM. Επομένως, όταν πας σε ένα λιμάνι, θα μπορείς να επικοινωνήσεις πολύ καλύτερα με τους δικούς σου. Δεν υποστηρίζουν όλα τα κινητά eSIM. Εναλλακτική είναι μία SIM που έχει πακέτα για roaming σε πολλές χώρες εξωτερικού. Powerbank για το αεροπλάνο. Τηλέφωνο ασύρματο. Είναι πολύ πρακτικό για την καμπίνα. Πολλές εταιρείες έχουν τηλέφωνο στην καμπίνα, αλλά σταθερό. Τσάντα πλάτης. Σε περίπτωση που βγείτε σε λιμάνι, είναι χρήσιμη να αγοράσετε πράγματα και να μην τα σηκώνετε. Τσάντα λάπτοπ, όπου θα έχετε μέσα το λάπτοπ και τα προσωπικά σας έγγραφα. Δεν προσμετράται ως χειραποσκευή, άρα είναι μία έξτρα τσάντα και μειώνεις λίγο τα κιλά της χειραποσκευής. Προσωπικά έγγραφα. Ντοσιέ με προσωπικά έγγραφα. Συνήθως σας δίνει η εταιρεία και έχετε μέσα τα προσωπικά σας έγγραφα, όπως η κάρτα υγείας, σωστικά, το δίπλωμα, ταυτότητα, διαβατήριο, ναυτικό φυλάδιο κτλ. Ημερολόγιο και ΚΕΠ. Για τους δόκιμους είναι υποχρεωτικό να καταγράφουν τις εργασίες τους. Τραπεζικές κάρτες. Καλό είναι να έχουμε μια τραπεζική κάρτα με λίγα λεφτά μέσα σε περίπτωση που τη χρειαστούμε σε κάποια χώρα που δεν δέχονται ευρώ ή δολάριο που έχουμε μαζί μας. Επίσης, ακόμα καλύτερο θα ήταν να έχουμε μαζί μας μια τραπεζική κάρτα που μπορείς να κάνεις ανταλλαγή στο νόμισμα που θέλεις αυτόματα, ώστε να μην χρεώνεστε κάθε φορά με προμήθειες. Μετρητά. Πάντα μα πάντα να έχετε μαζί σας λίγα μετρητά. Λίγα ευρώ και λίγα δολάρια. Π.χ. 100 ευρώ, 100 δολάρια. Ακόμα και αν συμβεί και χρειαστεί να μείνετε παραπάνω στο αεροδρόμιο ή σε μια ξένη χώρα, η εταιρεία θα καλύψει τα έξοδά σας. Αλλά ίσως χρειαστεί να πληρώσετε εσείς κάποια και θα τα πάρετε μετά. Επίσης, μπορεί να χρειαστείτε ένα ταξί, να πάρετε κάτι να φάτε σε μία έξοδο, να μην εξαρτιέστε αν θα έχει μαζί του κάποιος άλλος. Βαλίτσες. 2 μεγάλες ώστε να μοιράσετε 20-20 τα κιλά, τα 40 που δικαιούστε να πάρετε. Οπωσδήποτε να έχουν ροδάκια και ακόμα καλύτερα 4 ροδάκια. Προσωπικά προτιμώ τις πλαστικές βαλίτσες και χωρίς φερμουάρ για να μην σπάσει σε κανένα αεροδρόμιο. Αν έχετε λιγότερα κιλά, να πάρετε μαζί σας π.χ. 30 κιλά. Δεν συνιστώ μια τεράστια βαλίτσα, καθώς συνήθως επιτρέπουν μέχρι 25 κιλά την βαλίτσα. Βέβαια, έχω δει να περνάνε και 30 κιλά βαλίτσα, αλλά δεν θα το ρισκοκινδυνεύσετε. Επίσης, είναι δύσκολη η μεταφορά και αν θέλετε να πάρετε κάτι από αεροδρόμιο ή από άλλη χώρα, δεν θα έχετε χώρο. Μία μικρή για χειραποσκευή, πάλι με ροδάκια για να μπορεί να μπει πάνω από την μεγάλη ή να είναι σακίδιο πλάτης. Υπέρβαρο. Πάντα ζυγίζουμε τη βαλίτσα. Πάντα. Τι κάνω αν έχω υπέρβαρο? Αναλόγως πόσα κιλά είναι το υπέρβαρο. Για συν 1 κιλό λογικά δεν θα σας πούν κάτι, αλλά για παραπάνω θα πρέπει να βγάλετε κάτι ή να πληρώσετε π.χ. 20-40 ευρώ το κιλό. Η τιμή ποικίλει από εταιρεία σε εταιρεία. Επομένως, μια λύση είναι να βγάλετε ένα αφρόλουτρο υπό την προϋπόθεση ότι έχετε παραπάνω από ένα. Αυτό ζυγίζει σχεδόν 1 κιλό και το κόστος του είναι 2-3 ευρώ. Και θα το ξαναγοράσετε με την πρώτη ευκαιρία μόλις φτάσετε στο προορισμό σας. Επίσης, θα βρείτε και στο πλοίο από συναδέλφους που ξεμπαρκάρουν και τους περισσεύουν. Private orders. Γενικά θα υπάρξουν ευκαιρίες κατά τη διάρκεια του ταξιδιού να κάνετε παραγγελία private. Για νερά και ό,τι άλλο χρειάζεται. Όλο το πλήρωμα γράφει κάποια πράγματα που χρειάζεται και τα φέρνουν στο πλοίο. Αυτό βέβαια είναι στην ευχέρεια του εκάστοτε καπετάνιου. Επίσης, σε κάποιο λιμάνι, κάποιος που θα βγει έξω θα πάει σε ένα σούπερ μάρκετ και θα αγοράσει πράγματα που χρειάζεται μέσα το πλήρωμα.
Ακόμα, κάποιες εταιρείες έχουν μέσα στα πλοία τους αποθήκες με βασικά προϊόντα και μπορείς να αγοράσεις, π.χ. σαμπουάν, οδοντόκρεμες. Αλλά μην βασιστείς σε αυτό, αν δεν ξέρεις από κάποιον μέσα στο πλοίο τι ακριβώς υπάρχει. Στη διάρκεια του ταξιδιού, να τροποποιείτε τη λίστα αναλόγως με τις ανάγκες σας. Οι ανάγκες μας δεν είναι πάντα ίδιες. Μπορεί να δούμε ότι κάποιο προϊόν δεν το χρησιμοποιούμε και να το σβήσουμε από τη λίστα και να μην το ξαναπάρουμε, ή να σκεφτούμε κάτι άλλο που θα θέλαμε να είχαμε μαζί μας. Γι' αυτό θα βρείτε από κάτω ένα link από το Google Drive του καναλιού, στο οποίο μπορείτε να κατεβάσετε τη λίστα σε μορφή Word, να την τροποποιήσετε όπως εσείς θέλετε και να την παίρνετε μαζί σας. Κάτι άλλο σημαντικό είναι να μοιράσετε τα προϊόντα τα οποία έχετε παραπάνω από ένα σε δύο βαλίτσες, δηλαδή τα μισά στη μία βαλίτσα και τα υπόλοιπα στην άλλη, έτσι ώστε σε περίπτωση που χαθεί η μία βαλίτσα, συμβαίνουν και αυτά, να είναι μικρότερη η απώλεια. Επίσης, βλέποντας την κατανάλωση των προϊόντων σας, θα μπορείτε να υπολογίσετε τι ποσότητες χρειάζεται κάθε μήνα και στο επόμενο ταξίδι να πάρετε σωστές ποσότητες. Όμως, καλό είναι, αν έχετε χώρο, πάντα να έχετε περισσότερη ποσότητα, καθώς δεν ξέρετε αν θα ξεμπαρκάρετε στην ώρα σας. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε άλλο ένα βίντεο στο Marine Education. Θα ήθελα να ακούσω τις δικές σας προτάσεις στα σχόλια για πράγματα τα οποία θεωρείτε εσείς σημαντικά. Αν βρήκατε χρήσιμο το βίντεο, μοιραστείτε το με τους συναδέλφους σας.